Ο Allah, δεν υπάρχει κανένας άλλος Θεός παρά μονάχα Αυτός. Έχει αιώνια ζωή και προσέχει για πάντα όλο τον κόσμο. Η αδράνεια δεν μπορεί να τον κυριεύσει, ούτε ο ύπνος. Δικά του είναι όλα όσα υπάρχουν στους ουρανούς και στη γη. Ποιος είναι λοιπόν εκείνος που μπορεί να μεσολαβήσει κοντά του, αν δεν του το επιτρέψει? Γνωρίζει ό,τι υπήρχε πριν και ό,τι υπάρχει μετά από αυτούς, και ούτε μπορούν να συλλάβουν τίποτε από ό,τι γνωρίζει Αυτός, εκτός εκείνου που Αυτός θα θελήσει. Ο θρόνος Του περιέχει τους ουρανούς και τη γη και δεν αισθάνεται κόπο φυλάγοντάς τα και συντηρώντας τα, γιατί είναι ο ύψιστος, ο μέγιστος.